Να επανέλθουμε λίγο στο θέμα της τραγωδίας στην Πάτρα και των καταιγιστικών εξελίξεων. Είπαμε στον πρόλογο ότι θα ασχοληθούμε και με το θέμα της κεταμίνης. Τι είναι η κεταμίνη που βρέθηκε στον οργανισμό της 9χρονης, πότε χορηγείται, ποιες οι συνέπειες, πότε κινδυνεύει ο οργανισμός. Πάμε στον κύριο Αριστοτέλη Σκουντάκη, είναι πρόεδρος Φαρμακευτικού Συλλόγου Ηρακλείου. Τον καλησπέριζω. Κύριε Σκουντάκη, καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε Παναγιωτόπουλο. Για να ξεκαθαρίσουμε λίγο, τι είναι η κεταμίνη, τι είναι αυτή η ουσία, πότε χορηγείται, από ποιους. Η κεταμίνη είναι ένα φάρμακο το οποίο υπάγεται στις διατάξεις περί ναρκωτικών. Δεν μπορεί να κυκλοφορήσει ελεύθερα πέρα από τα νοσοκομεία ή τα φαρμακεία. Δίνεται αποκλειστικά με ιατρικές συνταγές. Η χρήση της είναι κατά κύριο λόγο ενδονοσοκομιακή, δηλαδή σαν αναισθητικό φάρμακο πριν τα χειρουργία. Και επίσης μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σαν παυσίπονο σε πολύ ισχυρές, πολύ σοβαρές καταστάσεις πόνου, οι οποίες δεν μπορούν να αντιμετωπιστούν με κοινά παυσίπονα. Η χρήση της πάντως γίνεται αποκλειστικά μέσα στα νοσοκομεία. Στα νοσοκομεία ή κάποιος μπορεί να την προμηθευτεί από φαρμακείο. Πολύ σπάνια θα δώσουμε εμείς τέτοιο σκεύασμα και θα δοθεί μόνο με ειδική συνταγή ναρκωτικών, η οποία πρέπει να πληρεί όλες τις προϋποθέσεις του νόμου για να μπορέσει να χορηγηθεί από ένα φαρμακείο. Ξέρετε, σας ρωτώ και επιμένω, καθώς είναι λίγο θολό το τοπίο και σε αυτές τις δύσκολες στιγμές ο καθένας βγαίνει, ειδικά στο διαδίκτυο, και λέει ό,τι θέλει. Πολλοί υποστήριξαν λοιπόν και πολύ καλά κάνετε και το ξεκαθαρίζετε, ότι μπορούμε να πάμε σε ένα φαρμακείο και να προμηθευτούμε και να αγοράσουμε τη συγκεκριμένη ουσία. Όχι, αυτό δεν ισχύει σε καμία περίπτωση. Το αποκλείω να συμβεί σε οποιοδήποτε φαρμακείο, σε όλη την ελληνική επικράτεια. Είναι ένα φάρμακο το οποίο η χορήγησή του χωρίς να πληρεί τις προϋποθέσεις του νόμου επισύρει πάρα πολύ βαρύτατες ποινές και για το φαρμακοποιό. Είναι ναρκωτικό φάρμακο, υπάγεται στις διατάξεις περί ναρκωτικών και αποκλείω σε κάθε περίπτωση αυτό το φάρμακο να μπορέσει να δοθεί έτσι απλά από ένα οποιοδήποτε ιδιωτικό φαρμακείο. Ακόμα και μέσα στα νοσοκομεία γνωρίζω ότι η χορήγησή του γίνεται με πολύ αυστηρές προϋποθέσεις. Και πάντοτε υπάρχει ειδική διαδικασία απογραφών ώστε να ξέρουμε και ποιος πήρε τι και πού πήγε από το φάρμακο. Φαρμακαποθήκη που ακούστηκε, καθώς γράφτηκε ότι φέρεται να πήγε η μητέρα σε φαρμακαποθήκη και να το προμηθεύτηκε από εκεί και να το πήρε από εκεί. Μια διαδικασία πολύπλοκη. Για να πάρει κάποιος φάρμακο δεν μπορεί να το πάρει σίγουρα από φαρμακαποθήκη. Οι φαρμακαποθήκες απαγορεύεται να δίνουν στο κοινό φάρμακα, επιτρέπεται να πωλούν φάρμακα μόνο στα φαρμακεία. Επομένως, με μία νόμιμη διαδικασία αποκλείω σε κάθε περίπτωση να το προμηθεύτηκε η συγκεκριμένη κυρία από φαρμακαποθήκη. Να το πήρε από φαρμακείο θα έπρεπε να έχει ιατρική συνταγή, η οποία όμως και σε αυτή σε κάθε περίπτωση μου κινεί πολύ, προξενεί μεγάλη εντύπωση πώς θα μπορούσε να γράψει μια τέτοια συνταγή. Οτιδήποτε βγαίνει, κύριε Σκουντάκη, ερώτηση αφέλειας, οτιδήποτε βγαίνει από φαρμακαποθήκη καταγράφεται. Ασφαλώς. Το πού πηγαίνει δηλαδή. Μέσω της τιμολόγησης, πάντοτε μέσω της τιμολόγησης καταγράφεται σε ποιο φαρμακείο θα πάει. Οποιοδήποτε φάρμακο, από το πιο απλό μέχρι το πιο σοβαρό φάρμακο, μέχρι το πιο επικίνδυνο φάρμακο, υπάρχει πάντοτε η νόμιμη τιμολόγηση, τα τιμολόγια, τα παραστατικά τα οποία δείχνουν ποιος προμηθεύτηκε το συγκεκριμένο φάρμακο. Αλλά ξαναλέω, οι φαρμακαποθήκες δεν μπορούν να χορηγήσουν σε ασθενείς φάρμακα, μόνο σε φαρμακεία. Πάντως, να πούμε ότι σύμφωνα και με τον ογκώδη φάκελο της υπόθεσης, είναι ένα ερωτηματικό το συγκεκριμένο θέμα που ζητάμε, γιατί κανείς από τους γιατρούς, από τους νοσηλευτές που έχουν δώσει κατάθεση, υποστηρίζουν ότι δεν έδωσαν τη συγκεκριμένη ουσία στην 9χρονη και μάλιστα τελευταίες μας πληροφορίες λένε ότι της χορηγήθηκε τέτοια ουσία. Σε ποσότητα, σε αντιστοίχηση, 4 φορές μεγαλύτερη από εκείνη που μπορεί να δοθεί σε έναν ενήλικα για να τον σκοτώσει. Και μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα, κύριε Σκουντάκη, μπορεί κάποιος να χάσει τη ζωή του, σωστά, από μία υπερδόση. Ακριβώς. Η κεταμίνη είναι ένα φάρμακο το οποίο έχει αρκετά γρήγορη δράση. Δεν είναι ότι δεν χρησιμοποιείται και σε παιδιατρικούς ασθενείς. Η Διεθνής Βιβλιογραφία αναφέρει ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σε παιδιατρικούς ασθενείς. Δεν γνωρίζω αν στο συγκεκριμένο νοσοκομείο χρησιμοποιείται αυτό το φάρμακο σε παιδιατρικούς ασθενείς. Όπως και να έχει, η πιο λογική εξήγηση είναι ότι το φάρμακο αυτό χορηγήθηκε μέσα στο νοσοκομείο, δεδομένου ότι εκεί υπήρχε και η πηγή της προέλευσής του. Θεωρώ απίθανο να βρέθηκε το συγκεκριμένο φάρμακο στα χέρια της κατηγορούμενης από κάποιο εξωτερικό προμηθευτή.
Αν το έχει χορηγήσει η κατηγορούμενη, το πιο πιθανό είναι να το βρει και μέσα από το νοσοκομείο ή το χορήγησε κάποιος άλλος ο οποίος είχε πρόσβαση στο φαρμακείο του νοσοκομείου. Και να ήξερε πολύ καλά τι είχε στα χέρια της βέβαια και να το είχε ψάξει αρκετά πριν προκειμένου να το χορηγήσει και σε αυτές τις δόσεις. Εικασίες κάνουμε. Χωρίς να είμαστε ειδικοί, εμείς ειδικά οι δημοσιογράφοι. Ακριβώς, και είναι χαρακτηριστικό αυτό που ανέφερε η ίδια μία μέρα πριν το θάνατο της 9χρονης, ότι είχε ένα επεισόδιο 9χρονη και είπε μία μέρα πριν στους γιατρούς ότι δεν έχετε δει ακόμα τίποτα. Αυτό το επεισόδιο δεν ήταν τίποτα. Έχει και γραφτεί αυτό σε δημοσιεύματα στον Αθηναϊκό Τύπο. Και η τροπονίνη, υπάρχει και η τροπονίνη, έτσι. Κύριε Σκουντάκη, ναι. Εγώ ότι η έρευνα της αστυνομίας θα ξεκαθαρίσει. Ακριβώς. Καταρχήν, ποιος χορήγησε αυτό το φάρμακο στο παιδί. Στο παιδί. Εφόσον βρέθηκε από τις τοξικολογικές και ιατροδικαστικές εξετάσεις αυτό το φάρμακο, τώρα πλέον είναι το επόμενο βήμα να δούμε ποιος το χορήγησε. Υπήρξε λάθος ιατρική οδηγία, υπήρξε χορήγηση από την κατηγορούμενη, υπήρξε κάτι άλλο που δεν έχει φανεί αυτή τη στιγμή. Νομίζω ότι θα βρεθεί όλη. Η υπόθεση πάντως, να το επαναλάβω και σε μέσα. Ποιον θα πρέπει τελικά ναι. να αναζητήσουμε ευθύνες. Μάλιστα. Η υπόθεση φέρεται ωστόσο να έχει δέσει. Έχει ασκηθεί ποινική δίωξη για ανθρωποκτονία από πρόθεση. Αυτό νομίζω λύνει πολλές απορίες. Ας αφήσουμε τη δικαιοσύνη να κάνει πολύ καλά τη δουλειά της. Εμείς απλά παρουσιάζουμε στοιχεία, καταγράφουμε απόψεις με νυφαλιότητα και ψυχραιμία. Κύριε Σκουντάκη, να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε θερμά, να είστε καλά.